Γεια σας παιδιά, είμαι ο Δημήτρης. Σήμερα θα παίξουμε EFC Mobile. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μια εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και like. Και μια εγγραφή στο κανάλι μου και σε όλα τα βίντεο μου like. Και σε αυτό. Γιατί θέλω να βάλω ένα στόχο. Θέλω να φτάσω 20 εγγεγραμμένους πριν το καλοκαίρι. Οκ. Λοιπόν, πάμε. Το έχουμε. Λοιπόν, πρέπει να πάρω αυτά. Και πάμε να παίξουμε ρε φίλε. Πάμε να παίξουμε. Οκ. Πάμε να παίξουμε. Βάζω αυτό το μάτς. Δείτε λίγο πόσο πιάνω. Οκ, τώρα κατέβηκε full. Πάμε να μπούμε σε μάτς. Το έχουμε. Είναι καλή. Εύχομαι να είναι και σε τέτοιο. Είναι Pro 2. Είμαι και εγώ Pro 2. Έχει τόσους φαν περισσότερους από μένα. Οκ, για λίγο όμως. Για λίγο σιγά. Οπότε πάμε να πατήσουμε μια εγγραφή για να κερδίσουμε. Πάμε. Πού πάμε? Εδώ πάμε. Ξεκινάμε. Πάμε ρε φίλε. Έκανα βλακεία, έπρεπε να πάρω το πόσο. Πάμε λίγο τρεξιμό. Βάλ το ρε το ρημάδο. Άντε γεια. Πάμε και εδώ. Αυτό. Παιδιά τι έβαλα. Oh my gosh. Παιδιά, δεν το έχω βάλει αυτό, πιστέψτε με. Εάν το έχει βάλει κάποιος, γράψτε μου στα σχόλια. Γιατί παιδιά, ρε φίλε, από τη γραμμή το έβαλα με κεφαλιά. Πώς πήγε έτσι ρε. Τέλος πάντων, 5-0, εύκολη ομάδα. Εύκολη, φουλ εύκολη. Άντε γεια. Να έβαλε και αυτήν γκολ, άντε επιτέλους. Χάρηκε. Άμα κερδίσει τριπλή μου τιμή, το okay. Πάρα, άρχισε να βάζει και αυτήν γκολ τώρα. Και αυτό είναι πολύ κακό. Παιδιά, πάμε μια εγγραφή γιατί θα χάσω. Δεν νομίζω, αλλά πάμε μια εγγραφή. Να φτάσουμε πριν το καλοκαίρι 20 εγγεγραμμένους. Πάμε λίγο. Γιατί σε λίγο να αρχίσουν και τα σχολεία, καταλάβατε τώρα. Πάμε, σουτ, άντε γεια. 9-0, 9-4. Πάμε κι άλλο ένα, να φτάσουμε 10-0, 14. Άντε πάρτε αυτό. 14-10, γιατί άμα πω 14-14. Ωραία φίλε, ξεφτύλισμα. Αυτά εδώ πέρα τι να τα κάνω πάνω που γράφει 1569. Πάμε, κι άλλο ένα, πάμε. Λοιπόν, πάμε και αυτό το μάτς. Πάμε, το έχουμε. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Άιντε. Τώρα το παιχνίδι ψάχνει άτομο. Λοιπόν, θέλω να μπω σε βαθμολογία, αλλά δεν μπαίνω. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Πάμε λίγο. Ενώ πιάνω... ναι, τώρα πιάνω χάλια σου. Τώρα πιάνω καλό σημείο. Γιατί δεν με βάζει κατευθείαν σε μάτς. Δείτε, τώρα ανεβαίνω. Παιδιά, εδώ στο δωμάτιο μου το σήμα είναι μάπα. Μιλάμε, δεν μπαίνει τίποτα ρε. Τίποτα δεν μπαίνει. Άφησε με να μπω μια φορά το παιχνίδι. Γιατί τώρα κάνω και βιντεάκι. Άσε με λίγο, Την Μπαρτσελόνα νομίζω μου φαίνεται καλή. Μου φαίνεται καλή η Μπαρτσελόνα. Πάμε να το δούμε αυτό, τι ομάδα έχει. Εγώ έχω 95. Γράψτε μου στα σχόλια, καλή δεν είναι η ομάδα. 94 παιδιά, όχι ρε φίλε. Δεν ξέρω τώρα τι θα κάνω. Παιδιά, με τη μία θα βάλει γκολ. Παιδιά, αν την κερδίσω είμαι θεός. Άμα το κερδίσω είμαι θεός. Το βάλω τον γκολ. Άντε γεια. Για να δούμε τώρα. Χάνει φάσεις βλέπω, οκ. Χάνει φάσεις. Αλλά δεν βάζει γκολ, είναι...
Ρε φίλε, τώρα μιλάμε. Μιλάμε 1-1. Μπρο. Μπρο, βοήθεια. Μπρο, βοήθεια. Άιτε. Πάρ' το. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Έδωσε offside. Βάλτε το εδώ. Ναι ρε φίλε, παιδιά, τον νικάω, εντάξει ρε φίλε, δεν ισοφαρίζει. Δεν ισοφαρίζει. Οκ. Νομίζω είμαι λίγο καντέμις. Ναι. Πάρτε το, δεν με νικάς. Βάλε και αυτό. Οκ, εντάξει, αυτό δεν το βάλα, αλλά έληξε 5-3. Κερδίσαμε. Κερδίσαμε ένα καλό παίχτη ρε. Οκ. Λοιπόν, ωραία, πάμε να δούμε, να ελέγξουμε τι έχουμε. Έχουμε κάτι να ανοίξουμε, ξέρω εγώ. Δεν έχω ιδέα. Πάμε εδώ λίγο να ασχοληθούμε. Έχω 12,5 εκατομμύρια. Μισό λεπτάκι λίγο. Θέλω να πουλήσω ένα παίχτη. Αλλά πώς θα... Ρε φίλε, δεν με αφήνει να πουλήσω ένα καλό παιχτούρα. Αυτός πόσο κάνει? Τόσο λίγο. Ωραία, ξέρεις τι, τουλάχιστον θα πάρω λεφτά, τον πουλάω ή όχι? Τον πουλάω. Όχι, είναι και καλός, δεν θα τον πουλήσω. Θα πουλήσω αυτόν. Αυτόν εδώ θα πουλήσω. Αυτόν εδώ θα πουλήσω, γιατί... Καταλάβατε. Παίζω άλλο ένα και νομίζω θα το κλείσω. Οκ. Πρώτα θα αρχίσω να τον πουλήσω. Δεν θα τον πουλήσω, ξέρεις τι. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Πάμε άλλο ένα. Οκ. Και πάμε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Πάμε μια εγγραφή. Πάμε να κερδίσουμε. Πάμε στη μάχη. Ταυτή η Ρεάλ. Ταυτή η Ρεάλ νομίζω. Είναι προ 2, είμαι κι εγώ προ 2. Για να δούμε την ομάδα όμως. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έχει 299,500.000 fans. Και εγώ έχω 305,500 fans. Οκ. Αν με βάλει κάποτε, καλά δεν θα ήταν. Καλά θα ήταν. Πάμε. Γιόλο. Τι ομάδα έχει? Τι rank είχε την ομάδα του, παιδιά? Δεν είδα ρε φίλε. Δεν είδα ρε. Τι είχε 95 σαν και εμένα, τι είχε? Δεν ξέρω. Θα το δω μόλις γίνει το βίντεο. Θα το δω. Δεν γίνεται να το δω, είμαι τόσο τυφλός. Και θα χάσω κιόλας. Δεν θα χάσω. Γιατί με την ομάδα μου δεν χάνω ποτέ. Οκ, πάμε λίγο. Πάμε. Γύρνα, κόλλησε τώρα. Κόλλησε. Όχι ρε, μη περνάς. Παραλίγο να βγει έξω. Ρε, κακαλέτς. Σταματήσει να βάζει την γκολ. Παιδιά, για να βάζει τόσα πολλά γκολ, κάτι σημαίνει αυτό, ότι είναι σαν και εμένα σχεδόν. Οκ. Παίζει να είναι... Αλλά... Αυτό κλείσαμε. Αλλά αν σεντράρω και έρθει εδώ με κεφαλιά, ισοφάρισα. Γυρνάμε. Περνάμε. Αν προλάβω να σουτάρω καλά θα ήταν καλά. Ρε φίλε. Έλα. Ναι.
Πάμε ρε λίγο ρε. Πάμε λίγο. 6-6. Οκ, έβαλε και αυτό στην τελευταία φάση είχε. Αλλά, ωραία. Πάμε λίγο. Αλλά, είμαστε. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και like. Γιατί πριν το καλοκαίρι θα να φτάσουμε τους 20 εγγεγραμμένους πριν το καλοκαίρι. Γι' αυτό πατήστε μια εγγραφή. Τα λέμε. Bye.